Ανέβηκε το ειδικό, ρε παιδί μου, μέσα στην μπούκα. Μην ανάβεις, μην ανάβεις. Πέραν το πλάκετ. Δεν τραβήξει. Θα φαίνεται η φωτιά. Περίμενε λίγο ρε. Κούκλος. Ο Σάκης ο μηχανικός με τα κουκούτσια του. Μηχανικός ΑΕ. Κοίτα, μήπως δεν έχει πίεση, γιατί θέλει κι άλλον αέρα. Τι κι άλλο, ρε. Κι άλλον αέρα από μπροστά μεριά.